Εμείς πάμε στη Λεμεσό και στη Σωτηρούλα, ζωντανό ρεπορτάζ και από τη Σωτηρούλα. Σωτηρούλα, καλημέρα. Καλημέρα και στον Ντάνιελ. Καλημέρα Σταύρο, καλημέρα κυρίες. Λοιπόν, καλημέρα από την Λεμεσό. Ειλικρινά νιώθω πάρα πολύ χαρούμενη που κατάφερα επιτέλους να φιλοξενήσουμε εδώ από το ΡΙΚ τον Ντάνιελ τον Μπαράσα. Καλημέρα Ντάνιελ. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Είμαστε όλοι καλά. Ένα χαμογελαστό παιδί από την Ουκάντα. Βρίσκεται στην Κύπρο 8 χρόνια. Έχει αποφοιτήσει από το ΤΕΠΑΚ. Αυτή τη στιγμή κάνει μεταπτυχιακό σε ιδιωτικό πανεπιστήμιο πάλι εδώ στην Λεμεσό. Δεν θα πούμε για τις ακαδημαϊκές του διακρίσεις. Εγώ θα πω για ένα άλλο ρόλο που έχει αναλάβει. Ο Ντάνιελ είναι δρομέας μεγάλων αποστάσεων. Και αυτό το Σαββατοκυριακό ετοιμάζεται για ένα εγχείρημα στη διάρκεια του οποίου θα τρέξει 180 χιλιόμετρα από την Λεμεσό στη Λευκοσία και από εκεί στη Λάρνακα για να ενταχθεί στον Radisson Blu μαραθώνιο της πόλης, Ντάνιελ. Ναι, μάλιστα. Λοιπόν, πες μας από πού θα ξεκινήσεις το Σάββατο? Το Σάββατο θα ξεκινήσουμε από το Μόλο, εκεί δίπλα στο Yellow Café. Μετά θα προχωρήσουμε, θα χρησιμοποιήσουμε το B1 δρόμο ως Λευκοσία. Θα περάσουμε κάποια μέρη της Λευκοσίας και μετά θα πάμε Λάρνακα. Θα τρέξω 15 ώρες. Είναι 15ωρο τρέξιμο ασταμάτητο. Μόνος σου? Ναι, μόνος μου, ναι. Μόνο εγώ θα τρέξω, αλλά θα έχω δίπλα μου 2-3 παιδιά που θα με βοηθήσουν. Θα έχω πίσω με ένα αυτοκίνητο σίγουρα με νερά. Για να ξεκουράζεσαι. Ναι. Λοιπόν, αυτό το RUN 180, γιατί το κάνεις? Το κάνω επειδή το πρώτο είναι ότι γιορτάζω το 8 μου χρόνια στην Κύπρο. Είμαι ένας ευχαριστημένος άνθρωπος που έχω αποκτήσει πολλά στην Κύπρο και σκέφτηκα ότι θα ήταν καλύτερα αν μπορώ να κάνω κάτι για να προσφέρω κάτι παραπάνω. Έχω προσφέρει ήδη με διάφορα πράγματα, να τρέχουμε ευρωπαϊκά προγράμματα στο Running Fluent Initiative, αλλά ήθελα κάτι προσωπικό. Γι' αυτό αποφάσισα με την ομάδα μου να τρέξω 180 χιλιόμετρα για να δίνω φωνή σε άτομα που ζουν στην Κύπρο με σπάνιες παθήσεις. Στην Κύπρο έχουμε περίπου 60.000 συνάνθρωπους μας που ζουν με σπάνιες παθήσεις. Κάτι που είναι ότι αν μπορώ, ας πούμε, να τους δώσουμε φωνή, ας πούμε, να δημιουργήσουμε ένα awareness ότι υπάρχει το πράγμα και να μαζέψουμε λίγα λεφτά να τους βοηθήσουν, θα ήταν πιο καλύτερα. Θα ήταν κάτι που θα πω, μάνα, έκανα αυτό σε 8 μου χρόνια στην Κύπρο. Με όλα αυτά που μου έδωσε η Κύπρο, at least έκανα κάτι για να προσφέρω στον τόπο. Λοιπόν, θα κάνω την παρέθεση εδώ όμως, διότι είναι οφειλόμενο αυτό που θα πω. Το 2022 ο Ντάνιελ Μπαράσα τιμήθηκε από το πανεπιστήμιό του με το πρώτο βραβείο ήθους και προσφοράς που έδωσε το ΤΕΠΑΚ από τη λειτουργία του. Λίγους μήνες αργότερα ο Ντάνιελ, και θα σε θυμίσω Σταύρο, ήταν θύμα ρατσιστικής επίθεσης. Ναι. Όπως μας εξομολογήθηκε τώρα, πριν τη σύνδεση, είναι 2 φορές που έγινε θύμα ρατσιστικής επίθεσης. Ο Ντάνιελ όμως δεν το έβαλε κάτω. Δηλαδή, σου συνέβη ότι σου συνέβη. Είσαστε στα δικαστήρια, τέλος πάντων. Δεν θα αναλωθούμε στις λεπτομέρειες αυτών των υποθέσεων, το αντιλαμβάνομαι. Ήσουν 2 φορές θύμα ρατσιστικής επίθεσης. Η μία φορά είναι από συμπατριώτες μου Ελληνοκύπριους. Και εσύ επιμένεις και μας λες τώρα ότι θέλεις να προσφέρεις κάτι πίσω από αυτά που σου πρόσφερε η Κύπρος. Μάλιστα. Πραγματικά να σας πω, η νοοτροπία μου είναι προσπαθώ όσο μπορώ να επικοινωνηθώ στα θετικά. Βλέπω πολλά αρνητικά, αλλά
επειδή προσπαθώ να παίζω με το μυαλό μου να μην τα βλέπω. Εντάξει, αναγνωρίζω το ότι υπάρχουν, αλλά θέλω να το βάλω στο μυαλό μου. Δεν θέλεις να επικεντρωθείς σε Μπράβο, αυτό. Θέλεις να είσαι πιο περισσότερο στα θετικά της Κύπρου και όσα σου πρόσφερε. Λοιπόν, να πούμε... Θέλεις να πεις κάτι? Όχι, Λοιπόν, να σας πω ότι οι εισφορές για το RAN 180 του Ντάνιελ Μπαράσα γίνονται διαδικτυακά. Ναι. Έχει και πάρα πολλούς χορηγούς. Μπράβο. Γίνεται αυτή η προσπάθεια. Πώς μπορεί κάποιος να δώσει εισφορά, Ντάνιελ? Εντάξει, έχουμε το... δημιουργήσαμε ένα... να πω έρανο, fundraiser. Είπα σωστό, μπράβο. Δεν ήμουν έτσι άνετος ότι είπα το σωστό. Δημιουργήσαμε στην πλατφόρμα Give and Gain. Είναι μια πλατφόρμα πληρώς διαφάνεια και δίνεις κάτι ό,τι βάλεις δείχνει και μπορείς να πάει ανώνυμας ή να γράψεις το όνομά σας. Πολύ καλά, πολύ καλά. Give and Gain. Και ως τώρα έχουμε μαζέψει 1.100 Μπράβο στον Ντάνιελ για αυτή την πρωτοβουλία. Ευρώ. Και ο στόχος μας είναι να μαζέψουμε 28.000 για να βοηθήσουμε Πανικύπρια Συμμαχία Σπάνιων Παθήσεων. Πολύ καλά. Θα στηρίξουμε την προσπάθεια του Ντάνιελ. Όσοι μας ακούν, ακριβώς, όσοι μας ακούν, Give and Gain, μπείτε στην πλατφόρμα, εισφέρετε ό,τι μπορεί ο καθένας για να βοηθήσουμε τον Ντάνιελ στην προσπάθεια που κάνει. Θα επανέλθουμε στο θέμα την Παρασκευή. Κλείνοντας, θέλουμε από τον Ντάνιελ καταρχάς να μας πει από ποια περιοχή της Ουγκάντα είναι, ποια διάλεκτο μιλά και να μας πει καλημέρα στην γλώσσα του και να κλείσουμε. Λοιπόν, τα δύσκολα τώρα. Για μένα δύσκολα, για σένα πανεύκολα. Από ποια περιοχή της Ουγκάντα είσαι? Η άλλη ερώτηση. Ποια διάλεκτο μιλά? Σταύρο. Ποια είναι η διάλεκτος? Ναι, ποια διάλεκτο η διάλεκτος που μιλάτε στην περιοχή από την οποία είναι η καταγωγή σου, και θέλουμε να μας πεις και καλημέρα σε αυτή τη διάλεκτο. Ξεκινούμε. Από ποια περιοχή της Ουγκάντα? Κατάγομαι από Ανατολική Ουγκάντα. Η περιοχή είναι Τζίντζα Ανατολική. Και εκεί μιλούμε παραπάνω Λουσόγκα. Αλλά οι γονείς μου μιλούν αυτή την γλώσσα. Μόνο εγώ μιλάω. Και να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Στην Ουγκάντα υπάρχει πάνω από 64 διαφορετικές γλώσσες. Ακριβώς. 64.000. 64 διαφορετικές γλώσσες. Διαλέκτους, Κάθε φυλή έχει δική της γλώσσα και δική της κουλτούρα. Και το καλημέρα? Καλημέρα, οριότια. Οριότια. Λοιπόν. Ή ουασζότια. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ απλό. Για τον Ντάνιελ είναι πολύ απλό, για μας δεν είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ντάνιελ. Καλημέρα, με υγεία πάνω απ' όλα και κάθε επιτυχία. Στο τέλος, θέλω απλά να σας πω ένα. Δεν ζητώ θαύματα, ζητώ τη συμμετοχή σας. Και την στήριξη του κόσμου. Με τη βοήθεια σας σίγουρα καταφέρουμε το. Και προσπαθώ να αλλάξουμε και τις νοοτροπίες με την τρόπο ότι ήρθε ένας καημένος ξέρω από την Αφρική, σπούδασε από εδώ, κατάφερε τα πάντα, αλλά με μια θετική προσέγγιση. Μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σωτηρούλα μου. Ευχαριστούμε τον Ντάνιελ. Είσαι ένα περιβόλι. Ευχαριστώ, έχουμε το. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα από τη Λεμεσό. Καλημέρα. Πάμε στην Πάφο σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Πάμε στην